Σε καιρούς οι οποίοι δεν μας επιτρέπουν ούτε καν να σκεφτόμαστε ορθολογικά. Γιατί το λέω αυτό? Το σχέδιο Αθηνά που ανέφερε ο προϊστάμενος του Τμήματος, ο κ. Καραγίδης, είναι ένα σχέδιο το οποίο τελικά αποδεικνύεται ότι είναι εντελώς παράλογο. Γενικά είναι παράλογο. Αν και υιοθετήθηκαν, υποτίθεται, κάποια κριτήρια, τα κριτήρια αυτά ποτέ δεν. Στην πραγματικότητα ποτέ δεν ακολουθήθηκαν, ποτέ δεν υλοποιήθηκαν. Και έτσι έχουμε κάτι το οποίο μοιάζει να είναι έκτρωμα από κάθε άποψη. Αυτό λοιπόν το έκτρωμα και οι λέξεις τις οποίες χρησιμοποιώ με μεγάλη γνώσεως, έχει φτάσει σε ένα σημείο που επηρεάζει το δικό σας τμήμα, ίσως περισσότερο από όλα τα άλλα. Το γιατί είναι δύσκολο να το καταλάβω εγώ και πολύ περισσότερο νομίζω εσείς που είστε άνθρωποι του χώρου. Ούτε λίγο ούτε πολύ, αν κανείς ανατρέξει στους άξονες που υλοποιήθηκε αυτό το σχέδιο, ας δούμε τους άξονες, τη θεωρία δηλαδή που υπάρχει πίσω από την πράξη του Αθηνά. Ένας από αυτούς τους άξονες λέει ότι τα τμήματα marketing ή εμπορίας και διαφήμισης δεν πρέπει να υπάρχουν. Γιατί λέει ότι τα τμήματα marketing, το γράφει αυτό ξεκάθαρα, είναι μοναδική πρωτοτυπία στην Ελλάδα ότι υπάρχουν. Το γράφει ξεκάθαρα. Είναι προφανώς ψέμα, είναι προφανώς ανιστόρητος όποιος τα έγραψε αυτά τα πράγματα. Εδώ έχουμε ένα εξαιρετικό case study σχεδιασμένης κοινωνικής αλλαγής που ο γκουρού της κοινωνικής αλλαγής Kurt Lewin θα υποκλεινόταν προς τα. Πώς το καταφέρουν? Με PowerPoint αλλάζουν την εκπαίδευση. Είναι φοβερό. Δηλαδή με ένα PowerPoint, γιατί θα βγει προεδρικό διάτομο, θα γίνει νόμος, θα ψηφιστεί, μας μεταφέρουν στις αίρες. Και ενσωματώνουν το αντικείμενό μας ως κατεύθυνση στο φοβερό τμήμα που λέγεται Διοίκηση Επιχειρήσεων, Οργανισμών και Συστημάτων. Είναι ένα υπερτμήμα το οποίο, αν όλα υλοποιηθούν, θα έχει 40 άτομα, πάρα πολλούς φοιτητές, 40 άτομα προσωπικό, σε βαθμό που το μάθανε και στο Harvard Business School και διακαώς προσπαθούν να έρθουν σε επαφή με τον κύριο Πασχαλούδη για να ενταχθούν και αυτοί. Πηγαίνοντας στο τμήμα μας, θα ήθελα να πω δύο λόγια, ότι το τμήμα μας προσπαθεί προς αυτή την κατεύθυνση εδώ και πολλά χρόνια. Δηλαδή, 40 χρόνια που ιδρύθηκε η δεκαετία του 70 ως ΚΑΤΕ, μετά έγινε ΚΑΤΕ. Το 1983 έγινε ο λεγόμενος νόμος πλαίσιο 1404, με το ονομάστηκε ΣΕΠΕΗ και σιγά σιγά αυτό το τμήμα αναπτύχθηκε, έβγαλε πολλούς αποφύτους, εκπαίδευσε. Κάποιοι βρίσκονται εδώ πέρα σήμερα. Αυξήθηκαν τα χρόνια σπουδών, έγιναν 4. Δυναμώθηκε ο δεσμός της πρακτικής άσκησης. Σιγά σιγά μπήκαμε και σε ερευνητικές δραστηριότητες. Συμμετείχαμε σε συνέδρια, εμείς οι συνάδελφοι του τμήματος. Κάναμε συνέδριο όπως το συνέδριο που ανέφερε ο συνάδελφος μας πέρσι, που συμμετείχαν 40 πανεπιστήμια από 25 χώρες. Πήραμε συγχαρητήρια, προγραμματίζουμε να το συνεχίσουμε και μας κόβουν τα πόδια. Τι να πούμε? Επιστημονικά λοιπόν, παιδαγωγικά, εκπαιδευτικά, επεκτηνόμαστε, βελτιωνόμαστε. Το marketing δεν είναι το πρόβλημα στη λύση. Το marketing είναι η λύση στην κρίση. Αν συντονιστούμε και κάνουμε καλά αυτό που σπουδάζουμε και αυτό που ξέρουμε, νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, θα τους φέρουμε σε δύσκολη θέση. Αποφασίσαμε, είχαμε σκεφτεί να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα, αλλά θέλαμε να δούμε πώς θα πάνε οι εξελίξεις και ανάλογα να πράξουμε. Για να στηρίξουμε λοιπόν όλη αυτή την προσπάθεια, να δημιουργήσουμε μια καμπάνια, η οποία θα βοηθήσει να διαδώσουμε το μήνυμά μας σε όλο τον κόσμο, να πάρουμε υπογραφές και στηρίξεις από στελέχη και επιχειρηματίες. Η καμπάνια θα βγει έξω με το όνομα SOS Marketing, όπου τα αρχικά του SOS παραπέμπουν στο σώστε το marketing, οργανωθείτε, σταματήστε τους. Εγώ πάντα από τη σχολή, από το 1986 που μπήκα μέχρι και το 1990 που βγήκα, την ένιωθα κάτι σαν το πατρικό μου σπίτι, που αυτή τη στιγμή μου το έχουν κάνει απαλωτρίωση και πάνε να μου το γκρεμίσουν, χωρίς αποζημίωση. Βιωματικά, προσωπικά, μέσα από αυτή τη σχολή, έχω κάνει φίλους αδερφικούς, έχω κάνει υπόλοιπους κουμπάρους, ακόμα και η μάνα των παιδιών μου, η γυναίκα μου, από αυτή τη σχολή είναι. Προφανώς και όχι. Απαιτείται η ύπαρξη ενός ενιαίου τμήματος marketing κάτω από μια σχολή, ίσως, διοίκησης επιχειρήσεων, το οποίο θα έχει ως στόχο να αναλύσει, να συνθέσει και να μεταδώσει όλες αυτές τις νέες μεθόδους και τεχνικές στους σπουδαστές του, τα αυριανά στελέχη, είστε η new generation,
των επιχειρήσεων, οι οποίες επιθυμούν να προοδεύσουν σε μια συνεχώς μεταβαλλόμενη και ιδιαίτερα ανταγωνιστική παγκόσμια αγορά. Σε αυτές τις μονάδες χρειάζεται marketing. Διαφορετικά, τι θα κάνουμε? Θα μπούμε στη διαδικασία που ήδη υπάρχει στην ελληνική πραγματικότητα, που είναι τα inputs να μπαίνουν στην Ελλάδα και τα outputs να βγαίνουν, δηλαδή ουσιαστικά κάτι να μας φέρουν και να μας παίρνουν το τελικό προϊόν ανώνυμα. Και ουσιαστικά στην Ελλάδα να κάνουμε την παραγωγή. Στο σημείο αυτό, με την πολύτιμη βοήθεια όλων των marketeers, δηλαδή όλων εσάς, θα μπορεί να γίνει αυτό το ανώνυμο ελληνικό αγαθό προϊόν, εξαιρετικό προϊόν, να γίνει brand και να βγει στις διεθνείς αγορές. Εγώ, επειδή είμαι και εγκατεστημένος όπως και καμιά δεκαριά μέλη του Συμβουλίου του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου μέσα στη βιομηχανική περιοχή, είμαστε κοντά στα ΤΕΙ της Θεσσαλονίκης, παρακολουθούμε τη λειτουργία των επιχειρήσεων, των εταιριών. Σε πάρα πολλές εταιρείες, λοιπόν, τα στελέχη τους είναι βγαλμένα μέσα από τα ΤΕΙ. Αν χρειάζεται να γίνει κάποια αναδιάρθρωση στα πλαίσια του Ιδρύματος, αυτό είναι κάτι που το Ίδρυμα με επιστημονικά κριτήρια θα κάτσει κάτω και θα το κάνει. Άρα λοιπόν δεν ξεκινάμε από θέση φόβου ή από θέση φοβική. Είμαστε έτοιμοι και θα αγωνιστούμε. Δεν θα φύγει κανείς. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια στην δουλειά.